Βρισκόμαστε στους χώρους του Εργαστηρίου Μοριακής Βιολογίας και Νοσολογίας, στο Τμήμα Φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Πατρών. Στο χώρο αυτό, εδώ και 1 με 1,5 χρόνο, ασχολούμαστε με την ανάπτυξη, την έρευνα και την ανάπτυξη υγρών αναπλήρωσης για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Στο εργαστήριό μας, μετά από εξαντλητικές δοκιμές συστατικών, αρωμάτων, συγκεντρώσεων νοικοτήνης και άλλων συστατικών των υγρών αναπλήρωσης, καταλήγουμε σε τελικά προϊόντα, τα οποία θα προσφερθούν πολύ σύντομα στον καταναλωτή για χρήση. Στο χώρο του ηλεκτρονικού τσιγάρου, ο οποίος είναι ένας χώρος που τελευταία συζητιέται αρκετά και αποτελεί πεδίο αντιπαράθεσης, είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεται μια ιδιωτική εταιρεία με ένα πανεπιστημιακό εργαστήριο, ώστε να οδηγηθούμε σε τελικό προϊόν, το οποίο θα κυκλοφορήσει και που όλα τα στάδια, από την έρευνα μέχρι την ανάπτυξη, μέχρι την τελική του παραγωγή, γίνεται στο χώρο του Πανεπιστημίου, στο χώρο του εργαστηρίου μας. Τα προϊόντα τα οποία παράγουμε έχουν προκύψει μετά από δοκιμές συστατικών και προϊόντων, εξαντλητικές δοκιμές. Έχουμε δοκιμάσει πολύ μεγάλο αριθμό διαφορετικών αρωμάτων, συγκεντρώσεις νοικοτήνης, αλλά και όλων των άλλων συστατικών και σταδιακά καταλήγουμε σε τελικά προϊόντα που ικανοποιούν ή πιστεύουμε ότι ικανοποιούν τον καταναλωτή. Μάλιστα, είμαστε στην ευχάριστη θέση να μπορούμε τα τελικά αυτά προϊόντα να τα ελέγχουμε με τον εξοπλισμό που διαθέτει είτε το εργαστήριό μας είτε συνεργαζόμενα εργαστήρια του τμήματός μας, ώστε να είμαστε βέβαιοι για το τελικό αποτέλεσμα ότι είναι κατά το δυνατόν υψηλής καθαρότητας και ελάχιστης ή μηδενικής περιεκτικότητας σε επιβλαβή συστατικά.